Θα μιλήσουμε με τον κύριο Τρούλη, ο οποίος είναι επίκουρος καθηγητής στο Τμήμα Διεθνών και Ευρωπαϊκών Σπουδών του Πανεπιστημίου Πειραιά. Διδάσκει θεωρία διεθνών σχέσεων, γεωπολιτική και τουρκική εξωτερική πολιτική. Καλημέρα, κύριε Τρούλη. Καλημέρα σας, σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Δεν είμαι επίκουρος καθηγητής, διδάσκω στο τουρκικό και εντάξει, τουρκικό σπουδών. Εντάξει, του το διορθώνω. Αθηνών. Έχετε δίκιο, έχετε δίκιο. Κύριε Τρούλη, θέλω πριν από οτιδήποτε άλλο να σας ρωτήσω αυτό που ρωτώ πάρα πολλούς και που φαίνεται ότι δεν απέχουν, τουλάχιστον σε αυτό συμφωνούν όλοι από τους ειδικούς όπως εσείς. Συνδέεται τις εξελίξεις στην Ανατολική Μεσόγειο με τις εξελίξεις στη μεγάλη σκακέρα Ρωσίας-Δύσης? Απολύτως, όλα είναι αλληλένδετα. Ο βασικός συνδετικός κρίκος είναι η Τουρκία, άλλωστε, ως ο αναθεωρητικός δρόν, ως εκείνος ο αποσταθεροποιητικός παράγοντας, ο οποίος προσπαθεί να μπαζαρέψει τη θέση του σε όλη αυτή την περιφέρεια. Και κάπως έτσι, αν θέλετε, εξηγούνται και όλες αυτές οι παλινοδίες, όλη αυτή η αστάθεια που παράγει η Τουρκία το τελευταίο διάστημα, τα τελευταία χρόνια θα έλεγα, αλλά είναι πολύ έτσι εμφανής κατά τη φετινή χρονιά. Βλέπουμε μια έτσι όξυνση της ρητορικής της Τουρκίας εναντίον, για παράδειγμα, των Ηνωμένων Πολιτειών, ενώ την ίδια στιγμή έχουμε συναντήσεις στην Κωνσταντινούπολη του Καλίν με τον Σάλιβαν. Έχουμε μια διαρκή, μια λογική, αν θέλετε, όπου προσπαθεί η Τουρκία να παζαρέψει καλύτερα τη θέση της στο διεθνές σύστημα προκειμένου να πάρει τα μεγαλύτερα δυνατά κέρδη. Κοιτάξτε, είναι δεδομένο και το είχαμε ξαναπεί και στις εκπομπές σας, ότι η Τουρκία, αν θέλετε, για να το πω καλύτερα, ο μικρασιατικός χώρος ανήκει γεωπολιτικά στη Δύση. Αυτό είναι, νομίζω, είναι πασίδηλο. Φαίνεται και από την ίδια την Τουρκία, από τον τρόπο που προσπαθεί να προσεγγίσει τις Ηνωμένες Πολιτείες παρά την οξία ρητορική της αναδιαστήματα. Ανήκει γεωπολιτικά στη Δύση και γι' αυτό λέμε ότι και όλη αυτή η στρατηγική της, όλη αυτή η στρατηγική υψηλού ρίσκου που εφαρμόζει θα έχει μεγάλο κόστος για την ίδια, όλος αυτός ο αναγκαλισμός, αν θέλετε, με τη Ρωσία. Αυτό είναι το ένα σκέλος. Το ένα σκέλος είναι η Τουρκία, δηλαδή. Όταν θέλουμε να προσεγγίσουμε όλη αυτή την γεωπολιτική κατάσταση, αν θέλετε, στην περιοχή και πώς συνδέεται με την συνολικότερη αστάθεια. Το άλλο σκέλος είναι το Αμερικανικό Σύστημα Λήψης Αποφάσεων, οι ΗΠΑ. Το Αμερικανικό Σύστημα Λήψης Αποφάσεων είναι ένα υπεροκεάνιο. Έτσι. Είναι ένα μηχανισμός που έχει πολύ χαμηλή ταχύτητα, έχει πολλά επίπεδα ανατροφοδότησης, τα περίφημα λόμπι, τα οποία λόμπι παράγουν πολλά εναλλακτικά σχέδια υλοποίησης των κατά τα λοιπά κοινώς αποδεκτών στρατηγικών στόχων των ΗΠΑ. Δηλαδή, υπάρχουν κέντρα που οθούν την κατάσταση προς μια ανάγκη, αν θέλετε, προσετερισμού της Τουρκίας, κάποια άλλα κέντρα τα οποία είναι, για να μιλήσω ανοιχτά, υπέρ μιας τιμωρίας της Τουρκίας. Κατά αναδιαστήματα, το κάθε κέντρο, αν θέλετε, περνάει μπροστά ανάλογα με την ίδια την κατάσταση. Και ο τρίτος, αν θέλετε, παίκτης μετά την Τουρκία και τις ΗΠΑ είναι η Ελλάδα σε αυτή την εξίσωση. Η οποία, αν θέλετε να κάνουμε μια γενική εκτίμηση, δεν επιβάλλει κόστος. Έτσι. Αρνείται να εξαργυρώσει τις υπηρεσίες που προσφέρει, αρνείται να επιβάλλει ένα στρατηγικό κόστος και να καταστεί πολύτιμη αντί δεδομένης και προβλέψιμης. Αυτό έχει ένα συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Τουρκία να συνεχίζουν αυτό το παιχνίδι απρόσκοπτα, πιο παιχνίδι, αυτόν τον τρόπον τεινά φιλικό ανταγωνισμό, δηλαδή μια προσπάθεια τουρκικής αναβάθμισης στα μάτια των Ηνωμένων Πολιτειών, με στόχο την ανάληψη ηγετικού ρόλου στην περιοχή, και απ' την άλλη μια Ηνωμένες Πολιτείες οι οποίες να θέλουν να αντισφέρουν λίγο πιο πολύ στο ύψος που τις αναλογεί την Τουρκία, για να αντικαταστήσουν όχι περιφερειακό ηγεμόνα, αλλά ένα απλό περιφερειακό τοποτηρητή της Ουάσιγκτον. Άλλωστε, ο άξονας, το βλέπουμε αυτό και με τις πρόσφατες εξελίξεις, είναι πάντα οι Ηνωμένες Πολιτείες. Δηλαδή, βλέπουμε και τα F-16. Πάντα ο άξονας της σκέψης, της τουρκικής στρατηγικής σκέψης, είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες. Με αυτό το αποτέλεσμα έρχεται και συνδέεται και το γεγονός ότι η Τουρκία ταυτόχρονα
δεν παρετείται από το μακροπρόθεσμο στρατηγικό στόχο της. Το στόχο δηλαδή της προώθησης αναθεωρητικών βλέψεων που εμπεριέχουν και την Ελλάδα. Έτσι, αν θέλουμε να το συνοψίσουμε, ναι, η Τουρκία αυτή τη στιγμή θέλει να ισχυροποιηθεί περιφερειακά εις βάρος της Ελλάδας και συναλλάσσεται με τις ΗΠΑ, ακριβώς επειδή γεωπολιτικά εκεί ανήκει, για να το επιτύχει. Προβαίνει σε ενέργειες, ας πούμε, όπως είδαμε πρόσφατα τη συμφωνία με τη λιβική κυβέρνηση ή άλλες ενέργειες και στη Βόρεια Συρία και στη, ακόμα και εκτός του Παλαιστινικού πυράβλου ανήκει μέσα σε αυτή την κατηγορία, για να φέρει κατά τα άλλα πρώτα τελεσμένων στις ΗΠΑ. Αυτή είναι μια στρατηγική υψηλού ρίσκου. Το λένε όλοι οι αναλυτές, το αναπαράγουμε συνέχεια και είναι αλήθεια. Είναι μια στρατηγική εξαιρετικά υψηλού ρίσκου και σκοπός, ο στόχος της Ελλάδας είναι να θέλει, να πρέπει να αυξήσει αυτές, αν θέλετε να το πω ομά, τις αρνητικές πιθανότητες αυτού του ρίσκου. Θέλει να πρέπει να το κάνει πιο δύσκολο για την Τουρκία να υλοποιήσει αυτή τη στρατηγική και να της βγει αυτή η στρατηγική. Αυτό, σε αυτή την κατεύθυνση, νομίζω ότι, εντάξει, ας μην είμαστε συνεχώς συγκρινιάριδες, γίνονται βήματα, αλλά νομίζω ότι η γενική εικόνα δεν είναι ενθαρρυντική. Εσείς λέτε να μην είμαστε γκρινιάριδες, αλλά με συγχωρείτε, αν εσείς ο δεδομένος σε αυτή την εξίσωση, γιατί αύριο μεθαύριο να μην σου φορέσουν, παρότι είναι εντελώς διαφορετική περίπτωση, ένα copy-paste σχέδιο οι φίλοι μας σύμμαχοι Αμερικανοί, αλλά Ισραήλ-Λιβάνου. Γιατί να μην σου το φορέσουν? Εσείς ο δεδομένος. Αυτό μπορεί να συμβεί κάλλιστα, καθώς ακριβώς ο χώρος εδώ της Μεσανατολικής Μεσογείου αντιμετωπίζεται, αναγιγνώσκεται, αν θέλετε, ενιαία από τις ΗΠΑ. Και για να διατηρηθεί αυτή η ενιαία ανάγνωση και αυτή η ενιαία συμπερίληψη, ακριβώς ενθαρρύνονται και παίζονται τα παιχνίδια μεταξύ Αθηνών, Άγκυρας και Ουάσιγκτον. Εγώ είπα να μην είμαστε γκρινιάριδες, γιατί ακριβώς δεν θέλω να είμαστε γκρινιάριδες, αλλά τα ίδια τα γεγονότα μας οθούν να πούμε ότι υπάρχουν κάποια φαινόμενα τα οποία δεν είναι ενθαρρυντικά. Εγώ, ας πούμε, είδα αυτή την δοκιμή του βαλιστικού πυράβλου που δεν ξέρουμε και το πραγματικό βαλιστικό. Έτσι ακριβώς. Αλλά ας πούμε ότι λένε την αλήθεια. Ας πούμε ότι λένε. Η επιχειρησιακή αξιολόγηση σε αυτή την περίπτωση νομίζω είναι δευτερεύουσα, κύριε Σαχίνη. Νομίζω η πρόθεση μετράει. Δηλαδή, το γεγονός ότι οι Τούρκοι από το 1988 έχουν δημιουργήσει αυτό το σύστημα. Αυτό μάλλον τη Rocket Sun, αυτή την εταιρεία η οποία κάνει έρευνα και παράγει πυραυλικά συστήματα και προσπαθεί να φτάσει σε ένα στόχο, το γεγονός ότι την ίδια στιγμή είχαμε διαρροές, θυμάστε και πριν μερικά χρόνια από το Deutsche Welle, αν δεν κάνω λάθος, για το πυρηνικό πρόγραμμα της Τουρκίας, το θέμα είναι όλα αυτά τι πρόθεση και τι τάση συνθέτουν στην τουρκική στρατηγική. Αυτό είναι το κρίσιμο. Και από την άλλη πλευρά είχαμε την ελληνική πλευρά η οποία απέρριψε να μπουν ακόμα και τα στρατηγικά όπλα, τα σκάουτ ναβάλ στην Μπελάρα, όταν έγινε η διαπραγμάτευση για την παραλαβή των νέων Μπελάρα, επειδή δεν θέλαμε να είναι τα καράβια στρατηγική στόχη. Ακούσαμε και αυτό στη Βουλή. Έτσι, ότι αν βάλουμε σκάουτ ναβάλ στην Μπελάρα θα γίνουν στόχοι. Δηλαδή, να μην κυκλοφορεί ο στρατιώτης με όπλο γιατί για να μην τον πυροβολήσουν. Δηλαδή, πράγματα. Την ίδια στιγμή βλέπουμε μια διάθεση, αν θέλετε, διαλόγου, συνεχής εκκλήσεις για διάλογο. Και στο πρώτο νεύμα περιδίθεν αποκλιμάκωση από την άλλη πλευρά, θα το πω λαϊκά, τσούπα παλάμπρε να είμαστε. Ακριβώς την ίδια στιγμή, ξέρετε, αυτή η διάθεση, αν θέλετε, και αυτές οι διακηρύξεις για διάλογο παράγουν έτσι μια εικόνα κατευναστική. Έτσι. Δεν παράγουν μια παράσταση, αν θέλετε, αυτοπεποίθησης. Και ο κατευνασμός, όλοι ξέρουμε ότι είναι ανορθολογικός. Και ξέρετε, πάντα θέλω να είμαι καλόπιστος. Ενδεχομένως να είναι εργαλειακός κατευνασμός, δηλαδή να θέλουμε να κερδίσουμε χρόνο για να έχουμε κάτι άλλο
στο αμέσως επόμενο μέλλον. Αλλά είναι έτσι. Τα γεγονότα δείχνουν κάτι τέτοιο. Εδώ έχουμε, αρνούμαστε, αν θέλετε, να επιβάλλουμε και να ζητήσουμε έστω κυρώσεις σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης ενάντια στην τουρκική επιθετικότητα. Υπάρχει μια θετική συγκυρία αυτή τη στιγμή για να το κάνουμε αυτό. Η θετική συγκυρία ακούει στο όνομα των παρεμβάσεων που κάνουν οι Τούρκοι στην επιχείρηση ειρήνη που διεξάγεται νότια της Κρήτης για τον αφοπλισμό, για τη Λιβύη. Είναι μια συγκυρία που δείχνει ότι τα ελληνοτουρκικά ζητήματα είναι όντως πλέον ευρωτουρκικά. Δεν είναι κατεφημισμό, όπως συνηθίζαμε να λέμε, ότι τα θέματα είναι, τα καθιστούμε ευρωτουρκικά. Είναι όντως ευρωτουρκικά τώρα. Δηλαδή, είναι μια ευρωπαϊκή επιχείρηση την οποία παρεμποδίζει η Τουρκία. Και αντί εμείς να βγούμε μπροστά ως επισπεύδοντες, ως πιο άμεσα επισπεύδοντες, πιο άμεσα ενδιαφερόμενοι σε αυτό το ζήτημα και να ζητήσουμε κυρώσεις, πετάμε την μπάλα στην εξέδρα. Βλέπετε. Και ζητώντας, γιατί ανέφερα για το διάλογο πριν, βλέπετε όλο αυτό το πινκ-πονγκ που γίνεται μεταξύ Biden και Πούτιν για το θέμα της Ουκρανίας, για το ποιος θα ξεκινήσει το διάλογο. Ποιος θα σύρει τον άλλον σε διάλογο. Που σημαίνει ότι αυτός που θα συρθεί είναι και αυτός που θα πάει από πιο μειονεκτική θέση. Βγαίνει ο ένας, αφήνει υπόνοιες για διάλογο, ότι ναι, να κάνουμε, να συζητήσουμε, και μόλις πάει να δημιουργηθεί μια δυναμική, ο άλλος λέει ναι, λέει, αλλά εσύ θα μου το ζητήσεις. Δηλαδή, και εμείς, αντί να διδαχθούμε από αυτό που συμβαίνει στη διεθνή πολιτική, στη διεθνή διαπραγματεύσεις, πάμε και ζητάμε άμεσα διάλογο για ποιο θέμα ήθελα να ήξερα. Δηλαδή, δεν είναι πλέον μόνο η υφαλοκρηπίδα το ζήτημα που συζητάμε. Γιατί εγώ θυμάμαι ότι μόνο αυτό ήταν το ανοιχτό ζήτημα που θεωρούμε ότι έχουμε με την Τουρκία. Τι να συζητήσουμε, επί ελληνικών κυριαρχικών δικαιωμάτων, επί δικαιωμάτων κυριαρχικών που ήδη μας αναγνωρίζει το διεθνές δίκαιο. Εκτός αν πάμε σε μια συζήτηση που θα μιλήσουμε για την Ήμβρο, για την Τένεδο, για τα περιουσιακά των Κωνσταντινοπολιτών. Δεν νομίζω όμως να γίνει κάτι τέτοιο και νομίζω ότι δεν χρειάζεται και κάτι τέτοιο. Για να λυθούν αυτά τα ζητήματα της Ήμβρου, της Τενέδου και των περιουσιακών των Κωνσταντινοπολιτών, αρκεί μια απλή εφαρμογή της συνθήκης της Λοζάνης, δηλαδή του διεθνούς δικαίου. Θέλω να σας ρωτήσω και να πάμε έτσι σε μια σύντομη διακοπή, μια σύντομη απάντηση. Οι εκλογές στο μεσό, οι μεσαίες εκλογές, όπως τις λέμε, στις Ηνωμένες Πολιτείες, που μπορεί να αλλάξουν τους συσχετισμούς. Μπορεί οι Ρεπουμπλικάνοι να αποκτήσουν και στα δύο σώματα. Λέω μπορεί. Πλειοψηφία. Θα μεταβάλει, πιστεύετε, τις εξελίξεις και την οπτική των Αμερικανών στην Ανατολική Μεσόγειο? Μια σύντομη απάντηση θα ήθελα. Είναι βέβαιο ότι τα λόμπι και οι προθέσεις μεταβάλλουν την εξωτερική πολιτική των ΗΠΑ ανά περίπτωση. Αλλά ξέρετε, κράτη, μεγάλες δυνάμεις όπως οι ΗΠΑ κοιτάνε πάντα την υλοποίηση του εθνικού του συμφέροντος. Δεν ξέρω πόσο θερμά και με πόσο θα είναι έτοιμοι, αν θέλετε, να παρέμβουν σε αυτή την εξίσωση, ανάλογα με τους σχετισμούς εννοώ στο Κογκρέσο, αλλά το γεγονός ότι θα έχουν μια συγκεκριμένη στάση, αυτό δεν μεταβάλλεται από τους εσωτερικούς σχετισμούς. Το αμερικανικό εθνικό συμφέρον προτάσσεται στα σοβαρά κράτη. Σαφές. Κρατήστε το, πάω σε σύντομη διακοπή και επανερχόμαστε. Μένετε στη γραμμή. Σύντομη διακοπή. Η ώρα είναι 11:30. Στην Τράπεζα Πειραιώς στηρίζουμε τον αγροτικό τομέα με ολοκληρωμένες λύσεις. Γι' αυτό καλύπτουμε τις ανάγκες σας σε ρευστότητα τόσο για την κάλυψη του κόστους παραγωγής όσο και για την υλοποίηση των επενδυτικών σας σχεδίων. Επισκεφτείτε σήμερα ένα κατάστημα της Τράπεζας Πειραιώς για να βρούμε μαζί την πιο κατάλληλη λύση για εσάς. Τράπεζα Πειραιώς στηρίζει κάθε αύριο. 9:84. 11:30, κοντά μας ο κύριος Μάρκος Τρούλης. Κύριε Τρούλη, θέλω να σας ρωτήσω τώρα σε σχέση με την Τουρκία, γιατί θα περάσουμε στο τελευταίο μέρος σε σχέση με εμάς. Άρα, αποκρισταλώνοντας, γιατί δεν είστε από αυτούς που δηλώνει ποτέ ευνηδιασμένος από όλο αυτό που λέμε νέα πρόκληση, το έχετε πει όποιος σας διαβάζει, όποιος σας παρακολουθεί, ότι είναι μια στρατηγική βάθους αυτή, ανεξαρτήτως του ποιος κάνει κουμάντο στην Τουρκία. Ωραία. Αυτό όμως το πεδίο στο οποίο έχει εισέλθει πια η Τουρκία, που είναι δοκιμές βαλιστικού, αποστρατιωτικοποιήστε τα νησιά, πάρτε μέχρι και τη χωροφυλακή, στην ουσία πάρτε από εκεί πέρα τα βαλιστικά σας συστήματα, αυτό ενδιαφέρει στα νησιά, μην κοροϊδευόμαστε τώρα. Λοιπόν, θα κάνουμε έρευνες και δεν επιδεχόμαστε καμία αμφισβήτηση στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου σε ό,τι ορίζουμε εμείς ότι είναι δικές μας θαλάσσιες ζώνες, και μετά ελάτε να το κουβεντιάσουμε.
όλα αυτά δεν σας δείχνουν, αυτό είναι το ερώτημά μου, ότι η στρατηγική πια σε τακτικό πεδίο δεν είναι σημειακή, αλλά είναι από το ένα θέμα έως το άλλο και από τη μία άκρη της Ελλάδας ως την άλλη άκρη της Κύπρου και πάει λέγοντας. Θέλω να πω, μήπως διαβάζουμε λάθος τα περισημειακού της Τουρκίας? Σίγουρα. Κοιτάξτε, είναι σαφές ότι η Τουρκία αναζητά ένα παράθυρο ευκαιρίας εδώ και αρκετά χρόνια. Αναζητά ένα παράθυρο ευκαιρίας για να επιβάλλει την ατζέντα της και να κάνει αυτά τα οποία επιθυμεί. Βλέπει τον εαυτό της ως έναν δρόντα, ως έναν παίκτη στην περιοχή, ο οποίος είναι εμφανώς πιο ισχυρός από τους υπολείπους. Βλέπει τον εαυτό της, ξαναλέω, δεν λέω ότι είναι. Βλέπει τον εαυτό της έτσι. Οπότε αυτό που επιθυμεί και αυτό που το οποίο επιδιώκει είναι να νομιμοποιήσει μια προσπάθεια, αν θέλετε, γεωστρατηγικής αναβάθμισης και αντίστοιχης εξουθένωσης των υπολείπων απειλών της. Ξέρετε, αυτό που έχει δημιουργηθεί στο περιφερειακό σύστημα τα τελευταία χρόνια ειδόθηκε στην Τουρκία ως μια μοναδική ευκαιρία. Έχουμε την λεγόμενη Αραβική Άνοιξη, είχαμε την οικονομική κρίση από την πλευρά της Ελλάδας και της Κύπρου, τα οποία ουσιαστικά περιόρισαν τους συντελεστές ισχύως βασικών εντός εισαγωγικών αντιπάλων της και εχθρών της στη γειτονιά. Αυτό σε συνδυασμό με τη δικιά της αναβάθμιση, τη δικιά της αύξηση του ΑΕΠ, την ισλαμιστική ρητορική του Ερντογάν και όλες αυτές τις εξελίξεις που είχαμε στην τουρκική κοινωνία και στο τουρκικό πολιτικό σύστημα τις τελευταίες δύο δεκαετίες, την έχει οθήσει στο να επιδιώκει μια στεταγμένη, αν θέλετε, αναθεώρηση του status quo στην περιοχή. Και για να το συνδέσω και με κάτι που είπατε στη χθεσινή σας εκπομπή, αυτό όλο πατάει σε μια πραγματικότητα στην τουρκική κοινωνία, η οποία φαίνεται ότι είναι ευεπίφορη για γαλβάνισμα. Ήταν η λέξη που χρησιμοποιούσατε. Ναι, έτσι. Έχει γίνει δηλαδή αγαπημένη ναι, λέξη. Είναι ευεπίφορη για κάτι τέτοιο. Εγώ τώρα, αν μου επιτρέπετε μια παρένθεση, το 2017 είχα γράψει ένα άρθρο μετά από μια επίσκεψή μου στην Τουρκία, από αρκετές λόγω αντικειμένου και έρευνας, το οποίο το έχω ονομάσει «Μισός Τούρκος». Τι εννοούσα με αυτό? Εννοούσα ότι η κοινή πεποίθηση, αν θέλετε, στην τουρκική κοινωνία, από καθηγητές πανεπιστημίου μέχρι και οδοκαθαριστές που συναντούσα, όταν έπιανα κουβέντα μαζί τους και τους έλεγα ότι είμαι Έλληνας, η απάντηση ήταν «Άρα είσαι μισός Τούρκος». Περιττό να σας πω την ανταπάντηση όταν τους έλεγα «Άρα και εσύ μισός Έλληνας». Έτσι, αυτό δεν χρειάζεται να πω για την αντίδρασή τους. Αλλά θέλω να πω με αυτό ότι όλος αυτός ο εθνικισμός και όλη αυτή η τάση για αναθεώρηση και αποσταθεροποίηση και αυτή η αντίληψη περί ανωτερότητας του τουρκικού έθνους και της ανάγκης να αυτό το πράγμα να αποτυπωθεί σε επίπεδο κρατικών συσχετισμών, είναι διάχυτο όλο αυτό στην Τουρκία. Δεν γνωρίζει εκλογές, δεν γνωρίζει κόμματα. Βλέπετε ότι και η διαφωνία μεταξύ των κομμάτων είναι για το πόσα νησιά θα διεκδικήσουμε. Δεν μιλάει κανείς ότι δεν πρέπει να είμαστε αναθεωρητική δύναμη, πρέπει να σεβαστούμε το status quo. Η όλη διαφωνία είναι πόσα νησιά μπορούμε να διεκδικήσουμε και τι περισσότερο μπορούμε να πάρουμε. Και πραγματικά, τώρα θα γίνω λίγο έτσι, τολμώ να πω, εν πάση περιπτώσει, ότι είμαστε δύο κόσμοι. Φανταστείτε, κύριε Σαχίνη, πόσοι Έλληνες ψηφοφόροι θα επανεξέλεγαν όχι στην κυβέρνηση, έστω να έβαζαν στη Βουλή κάποιον με ρητορική Ερντογάν αντίστοιχη στην Ελλάδα. Δηλαδή πόσοι, ας πούμε, ποιο κόμμα θα έβγαινε στην Ελλάδα να μιλήσει για κόκκινη μιλιά, γιατί αυτή είναι η αντίστοιχη ρητορική Ερντογάν, και αν θα έβρισκε την ψήφο του την επόμενη μέρα. Αυτό δηλαδή, αυτή η ρητορική απλώνεται σε όλο το πολιτικό φάσμα. Το γεγονός ότι ο Ερντογάν εκλέγεται και επανεκλέγεται και τώρα οξύνει τη ρητορική του, φαίνεται ότι στις δημοσκοπήσεις αρχίζει και την πάει προς τα πάνω πάλι. Το γεγονός ότι βρίσκει ευήκο αότα όλη αυτή η ρητορική στη συντηρητική πλειοψηφία των ψηφοφόρων, αυτό πρέπει να μας ανησυχεί και να μας δείχνει και κάποια πράγματα. Πόσοι Έλληνες, για να πω κάτι άλλο, θα έπεφταν στην παγίδα ενός υποτιθέμενου
ελληνικού παρακράτους για να ξεκινήσουν ένα πογκρόμ όπως συνέβη το 1955 με τους Τούρκους, για παράδειγμα. Δηλαδή, θέλω να πω, υπάρχει μια εκπαίδευση, μια καλλιέργεια παραστάσεων σε όλο το πολιτικό φάσμα, σε όλη την κοινωνία, και αυτό είναι το πρόβλημα ακριβώς με την Τουρκία. Ας δοκιμάσει ένα ελληνικό πολιτικό κόμμα να κατέβει στις εκλογές με βασικό αφήγημα όχι να πάρουμε την πόλη και την Αγία Σοφιά, αλλά να επεκτείνουμε την ΑΙΕΛ και τα ζώνη στα 12 ναυτικά μίλια. Μόνο αυτό που απορρέει από το διεθνές δίκαιο. Σας πληροφορώ, κύριε Σαχίν, δεν θα μπει καν στη Βουλή. Δηλαδή, θεωρείτε, μιλάμε για δύο τελείως διαφορετικούς κόσμους. Είναι... Και αυτό το πράγμα αναπαράγεται συνεχώς στην Τουρκία. Επανεκλέγονται αυτά τα κόμματα, βρίσκουν βίκο αότα αυτό το πράγμα που ακούω συνέχεια, ότι Έλληνες και Τούρκοι είμαστε αδέρφια κλπ. Προφανώς δεν είναι ζήτημα αίματος, προς Θεού, δεν υπάρχει κάποιο ένζυμο, κάποια ορμόνη. Αλλά υπάρχει μια συγκεκριμένη εκπαίδευση, ένα συγκεκριμένο εκπαιδευτικό σύστημα, μια συγκεκριμένη καλλιέργεια παραστάσεων μέσα από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα παρακολουθείτε και εσείς καθημερινά, που δεν έχουν καμία σχέση αυτό που αναπαράγεται στην Τουρκία με αυτό που αναπαράγεται στην Ελλάδα. Πώς να το κάνουμε τώρα? Θέλω να σας ρωτήσω, και με αυτό θέλω να κλείσουμε. Περιγράφουμε αρκετό καιρό το τι κάνουν οι απέναντι, το τι κάνουν οι σύμμαχοι. Κατά τη γνώμη σας, η Ελλάδα πώς θα έπρεπε να κινηθεί σε μια περίοδο εξαιρετικά ρευστή γεωπολιτικά, με αναβαθμισμένη τη συγκρουσιακή επιλογή της Τουρκίας, πώς θα έπρεπε να κινηθεί? Η Ελλάδα οφείλει να καταλάβει ότι όλη αυτή η, αν θέλετε, το ανθόσπαρτο, το διεθνές σύστημα το οποίο μας είχαν πολύ υποσχεθεί μετά το 1990, δεκαετία του 1990, όλη αυτή η, αν θέλετε, το νέο διεθνές σύστημα το οποίο θα έρθει στο παρελθόν, θα έρθει στην ιστορία τους πολέμους, όλο αυτό είναι μια φενάκι, είναι μια ουτοπία. Κακός. Όχι καλός, κακός. Mm-hmm. Δυστυχώς, το διεθνές σύστημα έχει εγγενείς αδυναμίες. Βλέπουμε και από την περίπτωση της Τουρκίας πόσα χρόνια, αν θέλετε, υπάρχουν καταδικαστικές αποφάσεις για την περίπτωση της Κύπρου, για παράδειγμα, για την κατοχή και την παράνομη εισβολή. 48 χρόνια, κοντεύουμε μισό αιώνα, και παρόλα αυτά δεν αλλάζει κάτι, δεν μπορεί να γίνει τίποτα, δεν μπορεί να της επιβληθεί κανένα διεθνές δίκαιο. Βλέπουμε μια σειρά άλλων ζητημάτων, όπως το κάζου Μπέλη στο Αιγαίο, που μας υπενθυμίζουν ότι η Τουρκία αυτή τη στιγμή είναι ένας δρόν αναθεωρητικός, που έχει ξεκάθαρα μια στρατηγική συγκεκριμένη, εκφράζει μια ευδιάκριτη απειλή εις βάρος της Ελλάδας. Και σε αυτή την εξίσωση η Ελλάδα θα πρέπει να ασκήσει μια αποτρεπτική στρατηγική στην ουσία της, στην πράξη. Δηλαδή μια στρατηγική αύξηση του κόστους για την Τουρκία. Αυτό που έλεγα πριν, ότι δεν μπορούμε να προστρέχουμε σε διάλογο και να φαινόμαστε ότι κλιπαρούμε για διάλογο την ίδια στιγμή που ακολουθεί όλες αυτές τις τακτικές, από το μεταναστευτικό μέχρι τις παραβιάσεις, μέχρι την Κύπρο, μέχρι παντού, μέχρι τη συμφωνία με τη Λιβύη, η Τουρκία. Αυτό ακριβώς εννοώ. Δεν μπορούμε να ζητάμε να φαινόμαστε ως επισπεύδοντες σε κάτι τέτοιο. Δεν μπορούμε να έχουμε ένα διπλωματικό πλεονέκτημα, αυτό που έχουμε μέσα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, και να μην εκμεταλλευόμαστε ζητώντας κυρώσεις και αυξάνοντας το κόστος. Αυτό που τόσο αόριστα ακούγεται, αλλά είναι πολύ ουσιαστικό. Να αυξήσουμε το κόστος, να υπενθυμίσουμε στην Τουρκία ότι για κάθε της τέτοια ενέργεια θα πληρώνει τίμημα, και δεν μπορεί να περνάει έτσι αυτό. Δεν μπορούμε να συνεχίσουμε να πορευόμαστε ως έχει, σαν να μην συμβαίνει τίποτα, τη στιγμή που προσβάλλεται η εθνική μας κυριαρχία, προσβάλλονται εθνικά κυριαρχικά δικαιώματα, και βρισκόμαστε συνεχώς υπό μια τέτοια απειλή. Η Ελλάδα είναι ένας αυτόνομος στρατηγικός δρόν. Οφείλει να είναι ένας αυτόνομος στρατηγικός δρόν. Οφείλει. Αυτό είναι το σωστό. Οφείλει. Δεν είναι ένας στρατηγικός δρόν. Ναι. Να ευθυγραμμίσει τα στρατηγικά της συμφέροντα και σε περιφερειακό επίπεδο με δρόντες που ευθυγραμμίζουν τα συμφέροντά μας, όπως το Ισραήλ ή η Αίγυπτος, αλλά και με διεθνείς πόλους ισχύος, προκειμένου να υπερασπιστεί, αν θέλετε, όχι προφανώς να υπερασπιστεί τη δικιά της κυριαρχία και τα δικά της δικαιώματα, αλλά να συνδέσει αυτή την στρατηγική με τη σταθερότητα, αν θέλετε, και την ασφάλεια στην περιοχή.
ο εκφραστής αυτή τη στιγμή της ασφάλειας, της τήρησης του διεθνούς δικαίου, της διακρατικής τάξης στην περιοχή, είναι η Ελλάδα. Και αυτό είναι ένα κεφάλαιο το οποίο... Θα έπρεπε να είναι η Ελλάδα. Δεν είναι όμως. Δεν είναι. Θα έπρεπε να είναι. Είναι εκ των πραγμάτων, βάσει της θέσης που έχει, δηλαδή δεν είναι αναθεωρητικός δρόν, προφανώς, είναι υποδρόν. Ναι, το θέμα είναι όμως... Είναι εκ των πραγμάτων. Απλά πρέπει να υλοποιήσει μια στρατηγική που εν της πράγμαση να το επιδιώξει αυτό. Δηλαδή, για παράδειγμα, το γεγονός ότι δεν επεκτείνουμε την αιγιαλίτιδα ζώνη βάσει των προβλέψεων του διεθνούς δικαίου στα 12 ναυτικά μίλια, αυτό δεν είναι τήρηση του διεθνούς δικαίου, έτσι. Δεν τηρούμε τις πρόνοιες του διεθνούς δικαίου. Εμείς οι ίδιοι υπονομεύουμε σε αυτή την περίπτωση το διεθνές δίκαιο. Γιατί υπάρχει απέναντι ένα κάζους μπέλι. Η Ελλάδα όμως δεν είναι ένα κράτος παρία, δεν είναι παρίας, δεν είναι η Συρία, δεν είναι η Λιβύη, δεν είναι το Ιράκ. Κύριε Τρουλή, κράτος... μην κουράζεστε. Όσο δεν το κάνουμε αυτό έως τα 12 ναυτικά μιλιά, σας πω κάτι πιο πρακτικό. Αφήστε την Τουρκία. Γιατί το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση αναγνωρίζουν τα 10 στην πράξη. Άμα δείτε το πώς λειτουργούν, τα αναγνωρίζουν. Αφού εσύ ο ίδιος δεν το κάνεις. Κύριε Σαχίνη, να σας πω, όσοι αυτή τη στιγμή δεν αναγνωρίζουν παγκοσμίως την Ιερουσαλήμ σαν πρωτεύουσα του Ισραήλ. Όσοι αυτή τη στιγμή βγαίνουν και βγάζουν ψηφίσματα κάθε φορά που μπορεί να υπάρξει μια επιχείρηση απάντηση του Ισραήλ σε κάποιο παλαιστινιακό, σε κάποιο χτύπημα, αν θέλετε, από τη λωρίδα της Γάζας. Όσοι. Βλέπετε το Ισραήλ σαν αυτόνομο στρατηγικό δρόν, σαν όντως αυτόνομο στρατηγικό δρόν να ενδιαφέρεται για το τι θα πούν οι υπόλοιποι, αν θέλετε. Αν μη τι άλλο, πρέπει να σεβόμαστε και λίγο τον εαυτό μας. Από ό,τι καταλαβαίνω, έχουν πολύ δρόμο να διαβούμε. Θεωρείτε, με αυτό θέλω να κλείσουμε, ότι έχει επιλέξει την τροχιά σύγκρουσης στην Τουρκία, ή είναι κάτι που επισύει και αν χωρίς κόστος της κάτσει ένα τραπέζι διαλόγου όπως το θέλει, έχει καλώς. Προφανώς. Και αυτό είναι και το πιο ανησυχητικό για μας. Το να καταφέρει να επιβάλλει, αν θέλετε, την ατζέντα της χωρίς κόστος και να πάρει αυτά που θέλει χωρίς να καταβάλει κάποιο τίμημα. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι πολύ ανησυχητικό και θα υπονομεύσει και τη δική μας θέση μακροπρόθεσμα. Αυτό είναι που επιδιώκει. Διαφορετικά, αν ήθελε, αν θέλετε, να αναλάβει ή τέλος πάντων να επιχειρήσει, να προχωρήσει μια επιχείρηση κατά της Ελλάδας, αυτό θα το είχε πράξει. Προσπαθεί όμως, αν θέλετε, να αναζητήσει ένα παράθυρο ευκαιρίας μέσα από το οποίο θα ελαχιστοποιήσει το κόστος που θα αναλάβει, θα μεγιστοποιήσει το όφελος. Γιατί τολμώ να πω ότι πλέον έχουν περάσει σε ένα άλλο επίπεδο και η Τουρκία δεν επιθυμεί απλά, αν θέλετε, τη μερίδα του Λέοντος σε κυριαρχικά δικαιώματα στην Ανατολική Μεσόγειο ή στο Αιγαίο. Δεν είναι μόνο αυτό που επιθυμεί. Αλλά αυτό που επιθυμεί πλέον είναι μια στρατηγική εξουθένωση, αποφασιστική στρατηγική εξουθένωση της Ελλάδας σε βάθος χρόνου, μια, αν θέλετε, μετατροπή της Ελλάδας σε ένα Μεξικό, βλέποντας τον εαυτό της σαν Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Μια τέτοια εξίσωση ισχύως. Προφανώς αυτό δεν της βγαίνει όπως της έχει βγει στα ανατολικά της. Η Ελλάδα, με όλα τα κακά και τα στραβά τα οποία περιγράφουμε, είναι και λόγω των ενόπλων δυνάμεών της, παραμένει ένα σημαντικός με σημαντικές δυνατότητες δρόν. Και νομίζω ότι θα συνεχίσει να αναζητά μια τέτοια ευκαιρία. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Και είναι ξεκάθαρο και πριν και μετά τις εκλογές και όσο η Τουρκία, για να χρησιμοποιήσω μια φράση του αείμνηστου του Νεοκλήσαρη, διατηρεί τις ίδιες οσμανικές δομές τις οποίες είχε και δεν τις έχει ακόμα αποβάλει και σε επίπεδο ελίτ και σε επίπεδο κοινωνίας. Θέλω να σας ευχαριστήσω, κύριε Τρούλη, για αυτή τη συνομιλία σήμερα, πρωί της Πέμπτης. Θα τα ξαναπούμε. Καλή σας ημέρα από το Ηράκλειο.